ένα Megaminion, 2 Megaminion. 4 Giant, ναι. Ένα κι άλλο γρήγορα, μπράβο, Giant, ένα φίλε. Μα δεν έχω κάτι να σου επιτεθώ μετά στον αέρα. Για ένα τέτοιο, να αδειάσω. Τα μικρά μας πετά. Έλα κι άλλο, Megaminion. Μα και τι μου άφησες να πάρω το Γρήγορα, είναι πάρα πολλά, έλα. Δεν έχω κάτι να βάλω. Τώρα έχω, εντάξει. Κλάσματα δευτερολέπτων. Κοίτα πόσο είναι. Κοίτα πώς είναι. Κοίτα. Πάμε rematch. Πόσο βάλαμε, 6, Ναι, τέλος πάντων, πάμε rematch. 6 Megaminion. Πάμε rematch, απλώς θέλω να βάλω μέσα τώρα ένα Baby Dragon. Ωραία, και θα βάλουμε με πολλά Megaminion. Να βγάλουμε τους πιο πολλούς σκελετούς. Εγώ έχω Skeleton Army, Goblins, Knight, Giant, Valkyrate, Bomb Tower, Dragon Όπα. και Barbarians. Βάλε το Tombstone, βάλε τα σκελετάκια, βάλε το Skeleton Army. Μοίρα δεν έχει. Όχι. Τότε θα τα βάλω εγώ. Γιατί ήθελα να τα... Πού είναι το Tombstone? Ναι, να βάλω Tombstone αντί γιατί όμως. Να το βρω Δεν θα κιόλας. βάλεις Tombstone. Θα τα βάλω εγώ αυτά. Εγώ τώρα τι να βάλω? Ή να δω πόσες πολλά βασικά. Άντε να το πω. Πόσους πολλούς, όχι bombers. Λοιπόν, κοίτα, το deck μου είναι Witch, σκελετάκια, τα 3, Goblins, Megaminion, Tombstone, Elixir Collector, Mirror και Skeleton Army. Μια ιδέα τώρα που μου ήρθε. Σκίζει. Βάλε Giant, 10, βάλε όχι Giant Skeleton. Βάλε Giant και 10. Όχι, δεν βάζω πέκα. Δεν βάζω πέκα γιατί έχει λίγη ζωή. Έλα, μπες. Έλα, έχω ακριβώς το battle deck που χρειαζόμαστε. Έλα, μπες. Μπες γιατί το βίντεο, φίλε μου, είναι ήδη 9 λεπτά. Και έχουμε άλλα 6 λεπτά. Οπότε αυτοί τώρα θα ψοφήσουν από την αγωνία τους. Ωραία. Φάτε μπρε, Έβγαλες το πρώτο battle βίντεο. Τα είσαι τα χρυσόψερα, περίμενε. Εντάξει, έτοιμος τώρα. Ξεκινήσαμε. Σου βάζω λίγο, ναι. Πάμε κι εμείς λοιπόν. Από εδώ εμείς. Όχι, μη βάζεις. Δεν θα μου κάνεις άμυνα. Τρώμε του άλλου το πύργο. Αυτό που είπα. Α, ναι. Ωραία, τώρα. Ωραία, τουλάχιστον Μετά το θέμα είναι ένα. Μετά εγώ πώς θα τα αντιμετωπίσω όλα αυτά. Τώρα διάλυσε τα με Valkyrie, πολύ απλό. Α, ναι, όντως. Εγώ διαλάω του Giant, αναγκαστικά το βάλα. Εντάξει. Ωραία, τώρα βάλα μου τον άλλο πύργο και εγώ σου βαράω τον άλλο. Baby Dragon, φίλε, και είμαι τώρα. Είμαι fire. Fireball. Έλα τώρα, θα με σκοτώσει τελείως. Δεν έχω άμυνα, σου λέω. Ευτυχώς που βάλα τώρα άμυνα. Έλα, βάλε κάτι, τίποτα δεν έχω άμυνα, μα είδες. Το Megaminion του δεν Φάε με. βγάζεις τέτοια. Barbarian πήγε και έβαλε, ρε παιδιά. Ναι ρε φίλε. Ναι, για να σας απασχολώ έξυπνε. Θα καταστραφεί από μόνο του, περίμενε, πρέπει να σου διαλύσω. Μη βάζεις στρατό. Μα να βάζω για... Είναι κρύβα, ναι. Άσε. Αλλά μην βάζεις τα barracks με τα Barbarian. Μα όχι, αυτά θα βάζω. Μη βάζεις και πολλά τέτοια τρού. Έλα, 1, 6. Skeleton Ωραία, Army. Skeleton Army έρχεται. Και εμένα, Skeleton Army έρχεται. Αλλά εσύ γιατί έβαλες Skeleton Army? Να βάζουμε τους πιο πολλούς σκελετούς. Θύμισέ μου γιατί έβαλες Skeleton Army. Δεν ξέρω, άκουμε. Θέλει να βγάλουμε τους πιο πολλούς σκελετούς. Ωραία. Έβαλα Giant για να μου επιτεθείτε. Giant και τίποτα άλλο. Δεν μου επιτίθεστε. Γιατί μου επιτίθεστε? Τα Megaminion.
πω, εύκολο είναι να το διαλύσεις. Ωραία. Έτοιμος. Αρχίζω και βάζω τον πιστόν. Βάλε Giant, όχι βάλε του Ray. Θα μου τα καταστρέψει όλα. Δεν την είχα βάλει, έχει μπει εδώ και ώρα. Μα μην βάλεις τέτοια τρου. Τέτοια, περίμενα να μαζευτούν λίγοι θέληση ακόμα. Εγώ φίλε μου πάω τώρα για επίθεση. Ξέρεις τώρα εσύ, ψευτοεπίθεση να το πω, αλλά ναι. Match over. Ή δεν σου είχα διαλύσει τον πύργο. Αυτό το θέμα. Και γιατί δεν το πες. Τώρα το πρόσεξα κι εγώ. Έλεος. Αυτή τη φορά σωστά. Εύχομαι. Άντε. Βάλε. Πάτησα. Έλα ρε φίλε, θέλω για άλλα αρένα τώρα. Α, το ξέρεις το Hog Rider. Άμα έχεις βάλει κάτι από την αντίθετη πλευρά του... Βάζε από αυτή τη μεριά. Ναι, κάνω βίντεο. Περίμενε τώρα, εγώ τι να σου βάλω, πάμε, ναι, Giant. Βάλε, όχι από εκεί. Α, όντως. Την άλλη να μου φας τον πύργο. Εντάξει, έβαλα απ' την άλλη. Τρέχα από την Εγώ τώρα τι θα βάλω για άμυνα, εμείς και τα λέμε. βάλει το Ray. Θέλω ελιξίρ. Θέλω έλεξιρ. Ρε, θα με σκοτώσεις εσύ, καλά δεν αρχίσαμε. Πιο γρήγορα με τον άλλο πύργο. Δεν χρειάζεται τόσο πολύ στρατός. Θα τραβήξει από μόνο του το μεγαμινιονάτο. Μα ρε, πας καλά, έλα τώρα από τώρα Μεγαμίνιον, πας καλά. Ωραία, κάνω άμυνα. Τώρα φύγει από την άλλη. Ακούς. Άλλη μεριά. Πάει το Μεγαμίνιον σου, στο λέω τώρα εγώ. Κακώς τώρα τα βάλεις όλα αυτά. Θα τα διαλύσει με βάλει το Ray, έλα. Μα δεν έχω βάλει Curate. Τι λέει. Ναι, μου ήρθε, άντε γεια. Εντάξει. Και αυτή. Τα έλειψε οι κολέκτορες. Βάλε μου το, σπάσε μου τον πύργο από την άλλη. Εντάξει, αφού εσύ το θέλησες. Επίθεση, μάκες! Έλα. Καταρχήν θέλω να φτάσει ο χρόνος, έτσι. Αυτό ήταν το... Γρήγορα όμως. Το ξέρεις τι, μόλις τελείωσε ο χρόνος μου για το βίντεο. Έλα, ο Nike φοράει το τέτοιο, θα μου διαλύσει τα έλειψε οι κολέκτορες. Κάτσε να βάλω άλλη μία να τη βοηθήσει. Λοιπόν, gamers, αυτό το βίντεο ελπίζω σας άρεσε. Like, subscribe στο καινούργιο μου κανάλι. Και αυτά έχω να πω για μένα. Γεια σας!